Έλληνα. Τι λέει, παιδιά, πώς είστε? Παιδιά, POV, πώς θα ήμουν εγώ στην κηδεία της κολλητής μου. Πού πας και με αφήνεις μόνη μου, Μαρία, εδώ πέρα? Τι θα κάνω εγώ εδώ πέρα μόνη μου? Άντε τώρα να βρίσκω καινούργια κολλητή. Είμαστε μαζί από το Λύκειο. Από το Λύκειο. Και τώρα, άντε πάλι από την αρχή εγώ, να ψάχνω να βρω άνθρωπο να εμπιστευτώ. Εν τω μεταξύ, είναι εδώ ο πρώην σου μαζί με τον νυν σου και κάθεται και κλείνει μαζί. Το απόλυτο ό,τι να είναι. Και οκ. Ο νυν σου το καταλαβαίνω. Μια χαρά παιδί, κλαίει γιατί σ' έχασε. Ο πρώην σου τη φάση. Όσο ήσασταν μαζί, δεν χώρηκες να περάσεις από τις πόρτες, Μαρή, από τα κέρατα που σου είχε κάνει. Πραγματικά, θέλω να πάω να του πω, γιατί κλαις, γιατί κλαις, εσύ δεν είσαι που την απατούσες χθες. Εν τω μεταξύ, είναι εδώ και οι ξαδέρφες σου. Αυτές που πάντα σε θάβαν πίσω από την πλάτη σου. Αυτές. Έχουν έρθει τώρα να σε θάψουν και κανονικά. Άρε φίλε, ούτε ένα δάκρυ δεν έχει κυλήσει από τα μάτια τους. Μόνο κουτσομπολιό κάνουν. Εν τω μεταξύ δεν σου είπα. Τι είναι, Μαρία μου, τι είναι, καλή μου, τι είναι? Να παίρνω πολύ χρόνο γιατί είμαι η κολλητή της. Εσύ τι της είσαι? Τι της είσαι? Μια απλή γνωστή. Να παίρνω πολύ χρόνο. Οκ. Εντάξει, έγινε. Τυχώς έφυγε. Ωραία, φίλε, αυτή η Μαριά. Πάντα ενοχλητική και πάντα να ζηλεύει τη φιλία μας. Πάντα. Μέχρι την τελευταία στιγμή, ρε φίλε. Ό,τι να είναι. Και τώρα ξέχασα και τι είχα να σου πω. Τέλος πάντων. Κάτσε να σου βάλω κοραγιονάκι τώρα, πριν μας διακόψουν ξανά. Αυτό το ροζάκι πάντα σου πήγαινε. Τέλεια. Και είσαι τελείως χλωμή, Μαρή. Τελείως χλωμή, έχεις χάσει τελείως το χρώμα σου. Ανέρεση. Οκ. Ναι, γι' αυτό. Οκ. Δεν έχω ρουζάκι. Σου βάλω λίγο από αυτό το κραγιόνι για ρουζάκι. Ωραία. Να πάρεις λίγο τα πάνω σου. Να έχεις και λίγο χρωματάκι. Τέλεια. Τι είναι, Μαρία μου, πάλι? Τι είναι, Μαρία μου? Είπαμε, παίρνω πολύ χρόνο γιατί είμαι η κολλητή της, γι' αυτό. Είναι η σειρά σου. Οκ, είναι η σειρά σου. Είναι η σειρά της. Είδες, πού πας και με αφήνεις μόνη με τα θηρία? Πού πας και με αφήνεις μόνη μου με τα θηρία? Νίκη Έλληνα.